Βλέπω και τατουάζ στο χέρι, έτσι. Έχεις παντού σε όλο το κορμί. Όχι, όχι. Μόνο στο χέρι. Έχεις κάνει και το όνομα κάποιου αγοριού. Όχι, ποτέ. Ποτέ, γιατί αυτό είναι πρόβλημα. Ξέρεις, γιατί χωρίζει με το αγόρι και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Πρέπει να το σβήσεις. Είχα ένα φίλο που είχε δεσμό με μία Μαρία, είχε γράψει εδώ στο χέρι Μαρία, χωρίζει με αυτήν και τα φτιάχνει με μία Γεωργία. Έπρεπε να σβήσει το Μαρία τώρα και να γράψει το Γεωργία. Τι έκανε? Πήγε, συνέχισε από κάτω. Μαρία, δεν ξέρεις πόσο ηλίθια είσαι που μ' άφησες να φύγω από τη ζωή σου. Τώρα θα πάθεις μεγάλη ζημιά όταν μάθεις ότι τα έχω με τη Γεωργία. Τι άντρες σου αρέσουνε? Λοιπόν, ψηλή, μελαχρινή, καστάνο γκριζό, πράσινο μάτι. Μου την πέφτεις τώρα για να καταλάβω. Δηλαδή, περιγράφεις εμένα. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τον Στέφανο. Γεια σου, Στέφανε! Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Αυτοί είναι φίλοι. Στα δύσκολα, αν και εδώ είναι πολύ εύκολο και προβλέπετε ωραία έτσι, μάχη ανάμεσα στα τρία κορίτσια. Πόσα χρόνια είσαι φίλος με τον Άγγελο? Θες να μιλάς στο μικροφωνάκι, θες να σκύβουν παρέα και να μιλάμε εδώ και οι δύο? Τι σε βολεύει? Βαριέσαι, θες να στο κρατάω εγώ? Πες μου, τι θες να κάνουμε? Μέσα στην τρελή χαρά είναι ο φίλος σου, ζωντάνια, κέφι. Κατάλαβα. Πάτε μαζί και για μπάσκετ? Ναι. Και ορμάει, έλα, εντάξει, έλα, ρε, όπα, τάπα, μην έρθουμε για μπάσκετ. Εγώ τάπα, τι θέλαμε και ήρθαμε. Λοιπόν, αγόρι μου. Είμαι πιο ψηλός. Είσαι πιο ψηλός από αυτόν, Τον έχεις τον μπάσκετ, τον έχεις? Σίγουρα. Να σου πω, σου λέει όλα τα μυστικά του, αν τον απασχολεί μια γυναίκα και στα φοιτητικά του τώρα χρόνια. Το πρώτο άτομο είναι που μιλάει σε μένα. Έλα ρε μεγάλε, και τι του λες την άποψή σου, αφού τη δεις ή σαν φίλος κρίνεις από τα λεγόμενά του και λες την άποψή σου και ό,τι ήθελε προκύψει. Πρώτη ερώτηση και για τις τρεις παίκτριες, τις τρεις ραντεβούλες. Άγγελε, σε ακούμε. Λοιπόν, πας μπροστά στον καθρέφτη και κοιτάζεσαι. Τι λες στο είδωλό σου? Εγώ προσωπικά λέω, είδωλό μου, σε λατρεύω. Ωραία. Πάμε λοιπόν στο νούμερο 2. Εγώ αυτό που λέω στο είδωλό μου είναι ότι το μαλλί μου θέλει λίγο βάψιμο, ότι έχω κάνει από τον έχω στο μουστάκι μου. Τα φρύδια μου είναι εντάξει. Να αλλάξω σκουλαρίκι στη μύτη μου και να βάλω και την ενυδατική μου. Μ' αρέσω και σήμερα. Δεν θα ήθελα να ήμουν ο καθρέφτης σου. Πολύ μπλα μπλα ρε παιδί μου, πολύ κουβέντα. Δηλαδή, πολλές ερωτήσεις στο καπάκι. Εδώ τρελό κέφι με τον Στέφανο, δηλαδή πραγματικά τα δίνει όλα. Εκτός ρυθμού, αλλά δεν πειράζει. Μπορεί να μην ήσουν στο χρόνο, ήσουν στο μήνα. Δεν είναι κακό. Ωραίος ο Στέφανος. Φοβερό κέφι, ρε. Θέλω να περάσω ένα βράδυ, να σας πάρω να πάμε κάπου να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε, μιλάμε. Τρελό κέφι, τρελό κέφι. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Άγγελε, σε ακούμε. Λοιπόν, υποθετικά. Πάντα. Παίρνεις το κινητό μου κρυφά, το ψάχνεις και βρίσκεις έναν άγνωστο αριθμό. Για πες, τι κάνεις, πώς αντιδράς? Το νούμερο 2 τώρα, έτσι. Το 2. Λοιπόν, εγώ θα πάρω τηλέφωνο μόνη μου να δω ποιος θα απαντήσει. Αν το σηκώσει η γυναίκα θα πω πως έκανα λάθος. Και μετά θα την ψαρέψω για να δω τι θα μου πει. Και αμέσως μετά θα τεστάρω εσένα, αγοράκι μου. Στον καθρέφτη δεν θα πας να πάρεις τη γνώμη του να σου πει. Μιλάμε μυθιστόρημα ολόκληρο. Την ερώτηση λοιπόν από τον Άγγελο. Λοιπόν, μ' αρέσει που κάθε φορά λες λοιπόν. να είμαστε ξεκάθαροι. Αγχώνεται και ο Στέφανος. Εκεί που τον παίρνει ο ύπνος, λες λοιπόν, τι έγινε, φεύγουμε? Μου είπε θα φύγουμε κάποια στιγμή. Έλα, αγόρι μου. Μου λες το βράδυ να βγούμε, αλλά σου λέω ότι είμαι κομμάτια, χώμα. Αλλά την επόμενη μέρα, κλασικά, βλέπεις στο Facebook μια φωτογραφία από τη χθεσινοβραδινή έξοδο και είμαι για μένα κάτι φίλες. Τώρα, πες μου. Τι, με τις φίλες είσαι κάτω χώμα ακόμα? Και είναι από πάνω οι φίλες δηλαδή και σε πατάνε, έχεις γίνει χαλί για πάρτι τους? Το νούμερο 3 να μας απαντήσει. Θα με πείραζε λίγο, αλλά πιστεύω ότι την επόμενη μέρα θα μου το έλεγες εσύ ο ίδιος. Αναγκαστικά. Ναι. Θα είχε βουήξει ο τόπος. Το θέμα είναι όλο το βράδυ τι γινόταν. Το νούμερο 1 παρακαλώ. Εγώ δεν θα σου ξαναμιλούσα. Με Αυτό είναι, σκότωσες. παιδιά. Εντάξει, κάτσε ρε φίλε. Λες είμαι χώμα, δεν μπορώ να βγω. Κυκλοφορείς με άλλα πιπινάκια, ανεβάζεις και φωτογραφίες γιατί δεν κόβει το ρημάδι. Δηλαδή, κάνεις ό,τι κάνεις, το βγάζεις και φορά παρτίδα. Με το 1 είμαι εγώ. Έτσι. Το νούμερο 2 παρακαλώ. Εγώ θα σε έπαιρνα κατευθείαν τηλέφωνο για να σε ψαρέψω να μάθω αν ξεκουράστηκες εχθές.
Και αν συνεχίζεις να μου λες ψέματα, τότε σου λέω ότι σε βλέπω αυτή τη στιγμή σε φωτογραφία στο Facebook με κάτι άλλα κορίτσια και τότε μαύρο φίδι πως έφαγε η κακομοίρη μου. Και στο κάτω-κάτω, ωραία φίλε μου, άμα μου λες ψέματα. Να σου πω νούμερο 2, καλά μη έχεις πίτσου, γιατί όλο ψαρεύεις εσύ. Σε κάθε ερώτηση που κάνουμε θες να ψαρέψεις. Τι να κάνω! Δεν πας για ψάρεμα να πάμε κι εμείς παρακάτω. Μια ώρα να μας πει τι ακριβώς θα κάνει. Και το φιλαράκι μας εδώ, τον Στέφανο, ο οποίος κάθισε να με ένα κάρμα να το βλέπω, έχει νευρικότητα. Δεν θέλω όμως να επηρεάσεις το φίλο μας, θέλω να αποφασίσει μόνος του. Θα μου πεις εμένα στο αυτή ποια εσύ θα ήθελες να αποχωρήσει, για να δω αν έχετε κοινά γούστα και κοινά ενδιαφέροντα. Εντάξει, πώς σου φάνηκαν καταρχήν τα κορίτσια μας? Και τα τρία, έτσι. Διαφορετικοί χαρακτήρες. Άστο, έλα πάμε μαζί. Πώς σου φάνηκαν τα κορίτσια μας? Εκπληκτικά! Έτσι, μπράβο. Εσύ, Στέφανε, έπρεπε να γίνεις τραγουδιστής. Σε φαντάζομαι θα έβγαινε στην πίστα εισαγωγή το μπουζούκι, ορχίστα με το μικρόφωνο. Πάμε. Τα πουλιά... Θα ερχόταν ο σερβιτόρος. Τα βρίσκει ο χάρος στο φτερό. Και διάλεξα και τραγούδι που είναι μπιτάτο. Κατάλαβες, να ταιριάζει με τους ρυθμούς σου. Έτοιμες για την ερώτηση? Νούμερο 1 και 2. Ναι. Ωραία. Μαθαίνεις ότι τον έχουν τον Άγγελο επικηρύξει για 200.000 ευρώ. Τον δίνεις. Το νούμερο 2. Το οικονομικό πρόβλημα είναι σοβαρό για μένα, αλλά και τα 200.000 είναι απίστευτο ποσό. Αλλά για την αγάπη δεν τα υπολογίζω, οπότε δεν θα τον έδινα. Αλλά όμως, για να τον έχουν επικηρύξει για τόσο μεγάλο ποσό, μήπως διάλεξα λάθος άνθρωπο. Θα σκεφτώ αν θα τον έδινα. Ναι, άλλαξε κεφάλαιο, έχεις πει ήδη 30 σελίδες από το κεφάλαιο αυτό. Πάμε στο επόμενο. Ήρθε η στιγμή να αποφασίσεις, δεν σε επηρεάζω εγώ, ούτε ο Στέφανος. Ξυπνάτε τον κάποιος. Εγώ φαντάζομαι γιατί σε απέρριψε. Σου λέει, θα πάω ταξίδι μαζί τις 4 μέρες. Άσε που θα μου ζαλίσει τα αυτιά με όλα αυτά που θα μου λέει, ρωτώντας τι ώρα είναι. Κοίτα, η ώρα είναι μια δύσκολη ώρα, την οποία πρέπει και οι δύο να αποφασίσουμε αν μπορεί να ευδοκιμήσει κάτι στη σχέση μας, γιατί ο ένας δείχτης, ο μικρός, είναι στο 3 και ο μεγάλος στο 4. Αν ο μικρός ήταν στο 5 και ο μεγάλος στο 6... Σ' ακούω. Πολύ ψάρεμα. Το καλάμι, ψαρεύει, 200 χιλιάρικα, σκούπα. Ενώ Όχι. αυτός είναι είδες, λακωνικός. 200 χιλιάρικα, σκούπα, καλάμι, ψαρεύει. Ούτε Ινδιάνος δεν θα μίλαγε έτσι.